Σαν τον αϊκόφτερο γαγε στη στράτα, τον καμαρώνει γειτονιά στα παραπήρια, με χαμηλά τα μαύρα του τα μάτια, λεβέντισε σκέπασε τον ήλιο κι ο φάρος αεροβόλαγε κι ο φάρος αεροβόλαγε. Σβάλουν τα μάτια, μάτια κι οι καρδιές, σβάλουν τα μάτια παραθύρια, με τα χυμάιο χαρώντας καβάλα και εκείνος χαμογέλαγε και εκείνος χαμογέλαγε. Ποιος κατεβαίνει σήμερα στον Άδη, ποιον κουβεντιάζει γειτονιά και να ταιριάζει, γιατί μου βάινε τα βόνα κι η κάμπη, λεβέντης αεροβόλαγε, λεβέντης 49 χρόνια πριν, σαν να λέμε χθες, αθάνατη η μνήμη του ήρωα Αλέκου Παναγούλη. Η φωτογραφία μου με τον Αλέκο, όπως και δεκάδες άλλες, δεν χρησιμοποιήθηκε επί 49 χρόνια, ούτε για να πολιτευτώ, ούτε για να εξαργυρώσω τους αγώνες μου με παράδες και διορισμούς σε θέση γενικού γραμματέα σε Υπουργείο, όπως μου προτάθηκε. Είναι από το μακρινό 1976, σε εκδήλωση που είχα οργανώσει στην αγαπημένη μου Θεσσαλονίκη για τον ήρωα Κώστα Γεωργάκη, που αυτοπυρπολήθηκε στην Γένοβα της Ιταλίας όπου σπούδαζε, σαν διαμαρτυρία εναντίον της Χούντας. Το βιβλίο μου δε αυτό, το πρώτο από τα 22 που έγραψα και εξέδωσα στη ζωή μου σε μεγάλους εκδοτικούς οίκους, άρχισε να γράφεται την ακριβώς επομένη της δολοφονίας του φίλου και συναγωνιστή μου Αλέκου Παναγούλη την 1η Μαΐου του 1976. Εκδόθηκε το 1977 από τις εκδόσεις Καστανιώτη. Έκανε 20 επανεκδόσεις. Δέχτηκα 3 φορές σοβαρές απειλές σε βάρος της ζωής μου, αλλά σε μερικά χρόνια από σήμερα, που θα είμαι εντελώς χούφταλο, θα αναφερθώ με λεπτομέρειες για τη σκοτεινή για την Ελλάδα περίοδο 1973 έως 1977. Αλέκος Παναγούλης, αθάνατος. Κώστας Στεφάνου Τσίπηρας, 1η Μαΐου 2025. Ιστερόγραφο. Αντί να υπογράψω με το όνομά μου στο εξώφυλλο και να μπω στον πειρασμό να καπηλευθώ πολιτικά τη γνωριμία μου και τους αγώνες μου μαζί του, υπέγραψα μαζί με 2 άλλους συναγωνιστές που δεν έγραψαν ούτε μία σελίδα του βιβλίου, σαν ομάδα. 49 χρόνια πριν τη δημιουργία πολλών άλλων αφιλοκερδών και ανιδιοτελών κοινωνικών ομάδων, κάποιες εκ των οποίων υπάρχουν μέχρι και σήμερα. Δεν ζει πια κανένας τους. Ο εκαβάλας ορμόμενος Γιώργος Αθανασιάδης σκοτώθηκε σε ένα πολύ περίεργο αυτοκινητιστικό ατύχημα που έγινε 2 χρόνια μετά τη δολοφονία του Αλέκου, και ο τελευταίος, ο Μάρκος Μαρινάκης, εκρεθύμνου ορμόμενος και έντιμος άνθρωπος, πέθανε πριν από 7 χρόνια. Ζουν όμως αρκετοί άλλοι
όπως η Ντόρα Μπερζοβίτη. Ζει και ένα τμήμα του αρχείου του, που θα γίνει κάποτε εφιάλτης για τους αχρίους που κυβέρνησαν την Ελλάδα μετά το 1981, καταστρέφοντας και ξεπουλώντας την. Το ίδιο δε έγινε και με την Κύπρο, την οποία και οργανωμένα κατέστρεψαν. Το ίδιο έγινε και με το Πολυτεχνείο το 1973, το οποίο και δεν ήταν απλά μία φοιτητική εξέγερση κλπ. Εναντίον αυτών των αχρίων, των υπανθρώπων, των μισελίνων εξελίνων, των σιτιζόμενων από ξένους, αγωνίστηκε κυρίως ο Παναγούλης, γιατί γνώριζε το ποιοι είναι. Το καρακιτσαριό της προδοτικής χούντας, αν και υπήρξαν πολύ έντιμοι αξιωματικοί ανάμεσά τους, δεν ήταν τίποτα μπροστά τους. Πούλησαν την Ελλάδα και την Κύπρο για να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα αυτών που τους σύτιζαν στη Μέση Ανατολή. Το ίδιο δεν κάνουν και σήμερα, αλλά δεν το καταλαβαίνετε, γιατί και πάλι ιδιωτεύεται. Είστε αφελείς και ανόητοι όσοι πιστεύετε ότι η Χούντα των Συνταγματαρχών το 1967 έγινε δήθεν για τον κομμουνιστικό κίνδυνο και για να προλάβει δήθεν ταραχές. Ο Κανελόπουλος με το γέρο Παπανδρέου τα είχαν βρει. Αυτό έχει καταγραφεί στην ιστορία. Θα υπήρξε κυβέρνηση εθνικής ενότητος, αλλά τους πρόλαβε η Χούντα των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι Ηνωμένες Πολιτείες επιβάλανε το δικτατορικό και αισχρό καθεστώς στην Ελλάδα και στην Αθήνα. Όχι για τους λόγους που φανταζόσαστε, αλλά κυρίως για να εξυπηρετήσει τους Ισραηλινούς στον πρώτο Αραβο-Ισραηλινό πόλεμο που ξεκίνησε 3 μήνες μετά τη Χούντα. Δεν σας μαθαίνουνε παγκόσμια ιστορία και σας μάθανε ότι η Ελλάδα είναι μακριά από την Κύπρο και δεν διδασκόσαστε ούτε καν την ιστορία της Κύπρου. Οι Αμερικανοί εγκατέστησαν τη Χούντα το 1967 με συγκεκριμένο σκοπό, που ήταν να τηρήσει ο Παπαδόπουλος ουδετερότητα στον πρώτο Άραβο-Ισραηλινό πόλεμο και με πλάγιο τρόπο να καταφέρει να διαλύσει την ελληνική μεραρχία που υπήρχε στην Κύπρο, πράγμα το οποίο έγινε το 1968, και να καταστεί η Κύπρος ανυπεράσπιστο κράτος. Είχαν το δικαίωμα οι Παλαιστίνοι να έχουν κράτος. Φυσικά. Είχαν το δικαίωμα και οι Ισραηλίτες να έχουν ένα δικό τους κράτος στη Μέση Ανατολή. Και αυτό είναι βέβαιο ότι έπρεπε να το έχουν. Είχαν δικαιώματα οι Τουρκοκύπροι. Ναι, και αυτοί είχαν δικαιώματα. Και δυστυχώς υπήρξαν κάποιοι αισχροί που τους τα καταπατήσανε και τους κατασφάξανε. Όμως το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης ήταν στα χέρια των Ελληνοκυπρίων. Το 80% του πληθυσμού της Κύπρου τότε ήταν Έλληνες και είχαν κάθε δικαίωμα να έχουν βούληση δική τους και κάθε δικαίωμα να επιδιώξουν την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Ήταν όμως μία προβοκάτσια για να πετύχουν οι Αμερικανοί να φύγει η ελληνική μεραρχία από την Κύπρο. Είχαν εξαπατήσει ακόμη και τον Παπαδόπουλο. Δεν σταματάγανε σε αυτά τα δύο που τους ζητήσανε. Θέλανε όχι μόνο τη διχοτόμηση της Κύπρου, αλλά την καταστροφή της Κύπρου και την υπαγωγή της στην Τουρκία. Όλα αυτά που είναι βέβαιο ότι τα ακούτε πρώτη φορά στη ζωή σας, και είναι βέβαιο επίσης ότι τα λέω για πρώτη φορά δημόσια μετά από σχεδόν 50 χρόνια, αφορούν τη δολοφονία του Αλέκου Παναγούλη. Σας μιλάω για την Κύπρο, αλλά το τι έγινε στην Κύπρο αφορά και τον Παναγούλη και τον ελλαδικό χώρο. Γιατί και η Κύπρος φυσικά είναι Ελλάδα. Τότε την Κύπρο κυβερνούσε ο Μακάριος, μια αμφιλεγόμενη προσωπικότητα, με την ανοχή στην ουσία της ΕΟΚΑ. Ο άνθρωπος που ήταν στο παρασκήνιο και ουσιαστικά κυβερνούσε
την Κύπρο ήταν ο Γιορκάντζης, ηγετικός τέλεχος της ΕΟΚΑ, ο οποίος όταν αντελήφθη ότι υπάρχει μια συμπαιγνία της Χούντας για να διχοτομηθεί η Ελλάδα, όταν κατάλαβε τα πραγματικά σχέδια των Αμερικανών, αντέδρασε και χρησιμοποιώντας ανθρώπους Ελλαδίτες προσπάθησε να ανατρέψει την Χούντα. Ένας από τους ανθρώπους που εκπαιδευτήκαν από τον Γιορκάτζη, βοηθηθήκαν από τον Γιορκάτζη, ήταν ο ήρωας Αλέκος Παναγούλης. Όλα ήταν μεθοδευμένα και οργανωμένα από τους Αμερικανούς. Αυτά που γίνανε στην Κοφίνου το 1967-68 ήταν εγκλήματα. Πληρώσανε με τη ζωή τους άδικα εκατοντάδες άμαχοι Τουρκοκύπριοι. Ήταν ένα έσχο. Πολύ μεγάλη προσωπικότητα, πάλι από την οικογένεια Παναγούλη, ίσως και μεγαλύτερη προσωπικότητα από τον Αλέκο και τον Στάθη Παναγούλη, υπήρξε ο μεγαλύτερος αδελφός τους, ο Γιώργος Παναγούλης, ο οποίος ήταν μόνιμος αξιωματικός των ειδικών δυνάμεων με τον βαθμό του υπολοχαγού και με τεράστιες επιδόσεις σε όλα τα αθλήματα και σε όλες τις δραστηριότητες. Και αυτός είχε λιποταχτήσει, είχε προσπαθήσει να βρεθεί στην Κύπρο με πολλούς τρόπους και στο τέλος λέγεται ότι αυτοκτόνησε πέφτοντας από το πλοίο που τον μετέφερε πίσω στην Ελλάδα, και άλλοι λένε ότι έμεινε ζωντανός και συνέχισε τη δραστηριότητά του. Η πρώτη Χούντα του Παπαδόπουλου δηλαδή εκπλήρωσε το σκοπό της απέναντι σε αυτούς που τη σιτίζανε και τη βοηθήσανε να επιβιώσει πολιτικά. Όμως στους Αμερικανούς δεν έφτανε αυτή η κατάσταση, γιατί το σχέδιό τους ήταν ο διαμελισμός της Κύπρου και η ενίσχυση του δεύτερου Άραβο-Ισραηλινού πολέμου. Ο πρώτος έγινε για την πρώτη Χούντα, ο δεύτερος για τη δεύτερη Χούντα, ή το ανάποδο, για να τα λέμε τα πράγματα πιο σωστά. Και ακόμη χειρότερα, επειδή είναι βέβαιο ότι ο Παπαδόπουλος δεν ενέδωσε, γι' αυτό και τον ανατρέψανε και βρήκανε τον Ανδρίκελο που λεγόταν Ιωαννίδης, που προθυμοποιήθηκε και μες στη βλακεία του αλλά και μες στην κουτοπονηριά του να παίξει το παιχνίδι των Αμερικανών. Απέναντι σε αυτά τα καθάρματα ήταν που πολέμησε ο Παναγούλης και οι Κύπριοι αγωνιστές. Το Γιορκάτζη, το τριτοκοσμικό καθεστώς του Μακάριου, τον δολοφόνησε. Ο Μακάριος ήταν υπεύθυνος για τη δολοφονία του. Ο Γιορκάτζης προσπάθησε, χρησιμοποιώντας τον Παναγούλη, να ανατρέψει την πορεία των πραγμάτων σε βάρος του ελληνισμού. 3 ημέρες που συγκλώνησαν τη ζωή μου. 30 Απριλίου 1976, 1η Μαΐου 1976, 5η Μαΐου 1976, Παρασκευή 30 Απριλίου 1976, απόγευμα. Έχω φύγει από το γραφείο του Αλέκου Παναγούλη, σε παρένθεση ΑΠ, που βρισκόταν στην οδό Κολοκοτρώνη, σχεδόν στη διασταύρωσή της με την Λέκα, στο κέντρο της Αθήνας. Στην τσάντα μου κρατάω έναν φάκελο με στοιχεία από το αρχείο της ΕΣΑ, που είχαν περιέλθει στην κατοχή του ΑΠ, και τα πηγαίνω στον δημοσιογράφο Γάμα Φι, στην εφημερίδα Τα Νέα, τα γραφεία της οποίας και ήταν πολύ κοντά. Στο αρχείο αυτό, με τον πιο απόλυτο τρόπο, υπήρχαν στοιχεία και για τη συνεργασία ανθρώπων που παρίσταναν τους αντιστασιακούς με το παρανοϊκό χουντικό καθεστώς, δήθεν πατριωτών και στην πραγματικότητα πρακτόρων της ΣΥΑ, και ανθρώπων που παρίσταναν τους δημοκράτες χωρίς να είναι, όπως παραδείγματος χάριν ο Δημήτρης Τσάτσος, καθηγητής και μέντορας του απαράδεκτου Ευάγγελου Βενιζέλου, τον οποίον ΕΒ και γνώριζα χωρίς ποτέ να εκτιμήσω από κοντά,
και ο οποίος λιδωρούσε σε κάθε περίσταση τον ήρωα ΑΠ, όπως και ο μέντοράς του και άνθρωπος που άγνωστο μέχρι στιγμής για ποιους λόγους τον ανέδειξε. Φυσικά και δεν ήταν μυστικό ότι ο ΑΠ θεωρούσε τον μετέπειτα δίθεν ηγέτη της αλλαγής σαν άνθρωπο χειραγωγούμενο από τους Αμερικανούς, αλλά γι' αυτό θα ξαναμιλήσω μετά από πολλά χρόνια. Ο ΑΠ δεν ήταν μόνο έντιμος άνθρωπος, ήταν και πατριώτης, Έλληνας, αλλά και διεθνιστής. Μόνο αν αγαπάς πραγματικά τον τόπο σου, μπορείς να αγαπήσεις τον κόσμο ολόκληρο, έλεγε, αλλά και πίστευε ότι αδίποτε πρόταση πολιτική, χωρίς πραγματική δημοκρατία για όλους τους πολίτες, αλλά και απόλυτη ανεξαρτησία της Ελλάδος από ξένες δυνάμεις, δεν έχει απολύτως κανένα νόημα και γίνεται μόνο και μόνο για να κοροϊδέψει τους Έλληνες πολίτες και να τους αποπροσανατολίσει, όπως και έγινε. Είχα ξαναπάει υλικό στον δημοσιογράφο ΓΑΜΑ των Νέων, χωρίς κανένας να με παρακολουθήσει, έτσι τουλάχιστον νομίζω μέχρι σήμερα, 38 χρόνια μετά. Όμως εκείνο το απόγευμα της 30ης Απριλίου του 1976 αισθάνομαι μία φιγούρα να με παρακολουθεί από την οδό Κολοκοτρώνη μέχρι την Χρήστου Λαδά. Το λέω στον ΓΑΜΑ και αυτός παίρνει στο τηλέφωνο αμέσως τον ΑΠ και μου τον δίνει στο τηλέφωνο. «Μόλις τελειώσεις, έλα και πάλι από εδώ», με προτρέπει. Επιστρέφω και βλέπω και την ίδια φιγούρα να με ακολουθεί, αλλά και ένα περίεργο αυτοκίνητο να είναι παρκαρισμένο απέναντι με κάποιον που κάνει ότι διαβάζει εφημερίδα. Το επισημαίνω στην ΣΥΓΜΑ Α. Κάθομαι αρκετή ώρα, συζητάμε με τον ΑΠ για τη διοργάνωση μιας νέας ομιλίας του στη Θεσσαλονίκη, όπως το 1975 που είχε οργανώσει μια ομιλία του για τον αγωνιστή και αυτοπυρποληθέντα στην Γένοβα της Ιταλίας όπου σπούδαζε, σαν πράξη αντίσταση στη δικτατορία που οδήγησε τελικά στον οργανωμένο διαμελισμό της Κύπρου, ο φίλος μου και σπουδαστής στη Τζένοβα, Ηλίας Κωστάζος, που δυστυχώς πέθανε και αυτός πρόσφατα. Θα μπορούσε να πει πολλά για αυτόν, τον Κώστα Γεωργάκη, και φεύγω όταν πια έχει νυχτώσει, γνωρίζοντας ότι ο Αλέκος θα πάει να φάει με φίλους του στην ψαροταβέρνα του επίσης φίλου του και παλιού Εδινίτη Ψαρόπουλου στην Γλυφάδα. Πέφτω από νωρίς για ύπνο μετά από μια κοπιαστική ημέρα, γιατί δούλευα σπουδάζοντας μηχανικός για να μην επιβαρύνω την χείρα μάνα μου, πλένοντας ακόμη και μπουκάλια σε εργοστάσιο του Φίξ, δουλεύοντας σαν συντάκτης στις εκδόσεις του Κώστα Καβαθά και αργότερα σαν διευθυντής σύνταξης, Κώστα Στεφάνου Τσίπηρας. Ξεκίνημα νέοι αγώνες, οδηγοί της ελπίδας οι πρώτοι νεκροί. Όχι άλλα δάκρυα κλείσαν οι τάφοι, λευτεριάς λίπασμα οι πρώτοι νεκροί. Όχι άλλα δάκρυα κλείσαν οι τάφοι, λευτεριάς λίπασμα οι πρώτοι νεκροί.